Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στην τελετή αποχώρησης των Haha Nomads 13ο Συμβούλιο και θα δούμε σε λίγο ποιος θα αποχωρήσει σήμερα από τη σελίδα μας. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε. Η πρώτη υποψήφια είναι η Σάσα. Σάσα! Γιατί Ναι. γραφεί και όλα, το γράψε λίγο περίεργα. Σάσα, ας πούμε. Ναι, Σάσα. Έχει γράψει αρκετά άσχημα σχόλια στο παρελθόν. Σάσα. Εμφανίζεται που και που. Και αφού δεν της αρέσουμε, είπαμε να διευκολύνουμε την κατάσταση για όλους και για να την αποκλείσουμε. Σάσα, θα σε αποκλείσουμε. Φεύγει, Σάσα. Φεύγεις. Ας περάσουμε στον δεύτερο υποψήφιο για σήμερα. Είναι ο Μάνος. Μάνο, τι σχόλια ήταν αυτά, ρε Μάνο. Ναι, ήταν Στη κακά. σελίδα μας. Ήταν κακά. Τρίτος υποψήφιος είναι ο Άρης. Έγραψε σήμερα ένα κακό σχόλιο. Δεν ξέρω αν έχει γράψει στο παρελθόν, αλλά είπαμε δεν ανεχόμαστε πλέον, έτσι. Όχι. Ωραία. Η προειδοποίηση του ενός λεπτού. Του 1 λεπτού. Όταν τους λέμε ότι σε 1 λεπτό θα τους διώξουμε. Δεν θα κάνουμε πρώτο τον blog και μετά θα το ανεβάσουμε. Αχα. Το βρίσκουμε και εμείς στην πορεία, λέω. Εντάξει, Λοιπόν, χάρη έχεις είμαστε. προειδοποιήσει 13 μερικά φορές. δευτερόλεπτα. Εντάξει, φεύγετε και οι τρεις. Φεύγετε και οι τρεις. Λοιπόν, αυτό είναι το συμβούλιο των Haha Nomads. 13ο Συμβούλιο. Τρεις Θα στους τρεις σκεφτούμε. πάλι. 3 στους 3. Τι να κάνουμε. Έχουμε κέφια. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Σας χαιρετούμε, παιδιά. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Σας χαιρετούμε, παιδιά. Νεκταρίνη. Τελείωσαν τα σικά. Ναι. Άντε, γεια. Ναι. Νεκταρίνη, δεν με καλά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει. το Ροδάκινο νεκταρίνη. είναι βασικά. Ροδάκινο. Για να δούμε. Δεν σου φαίνεται να το κερδίσει, αλλά εντάξει. Ήθελα να σε φωτίσω. Καλό. Πολύ καλό. Άντε, γεια. Άντε, Καλό γεια. βράδυ σε όλους. Ω!